Όχι ρε πούστη. Πω. Άντε πάλι. Τι έκανα κύριε Σνο. Τι κάνει μπρο. Καταλήτε και πάντα στο πεδοδρόμιο. Έλα εδώ. Καλησπέρα officer. Τι είναι. Πού είσαι μπρατ, φέρε μου τα τυχαία σου τώρα. Τα έχω στο τέτοιο. Στα αρχίδια μου. Τα έχω στο τέτοιο. Στο αμάξι. Να τα πάρω. Ναι, πάρ' τα. Οκ. Τι είναι αυτό. Λοιπόν, εδώ το έχω. Έλα, το έχω εδώ. Μην ανησυχείς, δεν πήγα να φύγω. Λοιπόν, έλα, πάρ' τα. Ωραία. Εδώ μου λέει ότι είσαι μπάσταρδος. Εδώ μου λέει είσαι μπάσταρδος. Τι? Τι? Φύγε ρε. Μιλάω όμορφα. Άντε. Άντε καλά. Φεύγω, φύγε. Σιγά με σταματήσει κιόλας. Τι σκατά. Ωχ. Τι είναι αυτό. Μες στην πόλη έχουμε τέτοια, δεν το ήξερα. Ντεμ, δεν έπρεπε να καπνίσω αυτό το σκάτο. Τώρα βλέπω πράγματα. Τι είναι αυτό. Ωχ. Τα αγριογούρουνα του χορτιάτη. Να το. Όπα. Τη ζεύρα ρε, τη ζεύρα. Οκ. Πρέπει να με δεις πως είμαι. Ένα NPC μόλις έκανε burnout. Τι κάνει ρε μπρο. Και εγώ ένα την τάξη. Ηλία! Χρήστο! Έχει θολώσει το μυαλό. Ο παππούς τι κάνει. Όχι. Περίμενε, κάτσε κινητός, μην αλλάξει πέντε, Έρχομαι. Μαν δες τι έφερα, Hot Wheels αυτοκίνητο. Ο μπρο ήρθε με το Hot Wheels αυτοκινητάκια καρχαρίας. Περίμενε να δεις τι θα σε κάνει ο Λέστερ τώρα, μαλάκα. Λέστερ, δεν μου Λέστερ. Τι σκάτα. Λέστερ πάω τα μολέστην. Μη. Εγώ όταν ο γιατρός μου λέει να πω ένα άκυρο γράμμα της αλφαβήτας. Bread. Quick, what you need? Τι σκάτα. Α, οκ, εντάξει. Απλά με κίκαρε μόντερ από το λόμπι. Δεν είσαι σοβαρός. Σοβαρός είμαι. Ή εμένα κίκαρε ή δεν ξέρω. Πάντως δεν μπορώ να κάνω τίποτα αυτή τη στιγμή. Δεν δουλεύω με τα κουμπιά μου. There has been an error with this session. Please attend to Grand Theft. Okay. Reset your password. Click here. Τι? Στο Ubisoft. Okay. Το nightclub είναι στα 1,5 εκατομμύρια. Θέλω να μαντέψετε πόσο είναι τα add-ons. Γύρω στα 5,5. Κοντά έπεσε. 4,6. 5, 1 εκατομμύριο έξω. Στο GTA το 1 εκατομμύριο δεν είναι τίποτα. Τι σκάτα. Για έλα λίγο από μπροστά μου. Βλέπω ένα γκέι. Δεν πας σοβαρής κιόλας εδώ μέσα. Ωραία λοιπόν. Είστε και οι δύο CEO. Έλα εντάξει, έλα καλά, δεν συγγνώμη. Ωραίος καθαρίζεις. Έχω κανένα που να έχει 4 θέσεις εδώ. Ακούς, το αμάξι που έχω εγώ έξω έχει 4 θέσεις. Ωραία, θα είσαι εσείς η δούλη μου και εγώ θα είμαι CEO πίσω και θα κάνω τη δουλειά. Έλα εδώ, CEO. Τι? Περίμενε να δεις. Όχι τα Τρέι Μαρτίνι. Πάνε δούλεψε λίγο στα αμάξι εδώ πέρα γιατί θέλει ο πελάτης. Με βλέπεις? Ναι, σε βλέπω. Σχεδόν τελειώσαμε. Στον αέρα. Εκεί ακριβώς που σου βάλαμε. Night Club, όπους. Σκάσε. Όχι, άκυρο εδώ είναι. Ναι, μπράβο, ηλίθεια. Όταν τα λέω εγώ. Δεν ξέρω, πρέπει να το βάλω ένα κλαμπ. Μπάσταρδε. Κάτσε. Άνα την αξέτω. Όποιος τρακάρει πάνω μας ανατίνα ζέτονα ρε. Τρακάρει πάνω μας. Εντάξει, δεν το κάνεις, θα το κάνω εγώ.
Τώρα βλέπω. Τι βλέπω? Απλά είναι ένας μόνος του και το nightclub μου δεν είναι τίποτα σαν αυτό που αγόρασα. Πού πήγαν τα λεφτά μου, ρε? Γι' αυτό δεν θέλεις να κάνεις το βίντεο, ρε μαλάκα. Ναι, δεν ήξερα ότι θα είναι τόσο διαφορετικό, δεν είναι τίποτα σαν αυτό που αγόρασα. Οκ, αυτή είναι η γκέι απλά, οκ. Ρε, αυτοί οι δύο εδώ πέρα που είναι στο κάτσι είναι δύο άντρες και τώρα αγκαλιάζονται και εγώ κάθομαι και κοιτάω η ζεύρα. Κοιτάω σαν χαζό και λέω τι κάνουν αυτοί, τι αγόρασα αυτοί, τώρα θα είναι στο nightclub, θα με πρίζουν. Winner aren't player left. Τι? Πρέπει να μας ξαναστήσεις το lobby σου. Winner and enjoy left. Ακόμα το κάτσι βλέπω. Ναι, οκ, τώρα με πέταξε. God damn it. Θα σε πυροβολήσω άμα δεν προχωρήσεις. Θα πέσεις, να ξέρεις. Τι βλέπω, τι βλέπω. What? Απλά σε ήθελα να πετάς για λίγο. Πάλι κάτω έκανα record γιατί θα με πίστευε κανείς. Μπορούμε να πατήσουμε το μοτοσυκλίτιστη όταν ανέβεις. Φυσικά. Οκ. Ωπα ρε μαλάκα. Έρχομαι. Ωρε μαλάκα. Άντε πάλι. Εντάξει. Οκ. Bring them all in here and we'll get it rolling. Έλα μπες, μου έδωσε αμάξι για κάποιο λόγο. Ωραίο είναι, Mercedes. Ναι, είναι για να πάρεις τους staff μαλάκες. Α, δεν μπορείς να μπεις εσύ. Όχι. Πρόσεχε λίγο που θα πηγαίνεις, ρε. Γιατί? Σου χέσω. Μέσα από εκρήξη, μακάρι να έχει cinematics shots και να μπορεί και όμως. Είναι σπαστικό που δεν μπορεί να αρχίσει σπίτι πηγαίνει αυτό με συνεπώς. Όπα. Τώρα με πέτυχες. Όντως. Ναι, αλλά ευτυχώς έζησε, εντάξει. Έλα, πούσε. Όπα. Πού ήμουν να θες να πεις? Εσύ το έκανες αυτό? Εσύ το έκανες. Πες μου τι έσκασε στο ελικόπτερο. Μισό. Κι εγώ σε μισό. Μπορούμε να φτάσουμε στον προορισμό μας χωρίς τις βλακίες? Γιατί μωρέ? Γιατί μωρέ? Α, όχι, δεν ξέρω. Θεωρείς βλακίες αυτά τώρα, Ναι. εσύ? Ωραία. Να πηδήξω, έχω λεξίπτωτο. Περίμενε, πάμε κάτω τώρα. Βασικά, ξέρεις τι? Καλύτερα νομίζω είναι να πηδήξεις. Δεν μπορείς να το πετάξεις έτσι. Ναι, είναι πολύ What the fuck, σπασάκι. πώς έπεσε τόσο γρήγορα? Ναι, δεν μπορώ να βγάλω το λεξίπτωτο. Πέφτει με την πλάτη ο βλάκας. Θα πέσει μες στη φυλακή. Δες εδώ. Δεν μπορεί να γυρίσει να βγάλει το λεξίπτωτο. Τώρα δεν με βλέπεις. Άμπα, ακόμα σε βλέπω. Ναι, δεν το ξέρεις τι πέθανα έτσι. Με το που σπονάρω ρε, με πατάει NPC κατευθείαν. Σε βλέπω πέφτεις απλά. Αυτοί τώρα μας βαράνε, τι κάνουν? Πώς είναι bro, what? Ο άλλος είναι πάνω. Μπες μέσα, μπες μέσα. Δεν ξέρω άμα βλέπεις κάτι περίεργο. Κίτσες. Ευχαριστώ. Κίτσες. Α, δεν χωράει. Α, έσπασε. Οκ. Απλά έσπασε το κεφάλι. Έξτρα βλακίες. Βλέπεις λίγο πίσω. Κοίτα με πάνω. Εξαφανίστηκε. Οκ. Τρελό. Από τότε, τόση ώρα έπεφτε αυτό. Ωχ, αυτός τρέχει ακόμα, τον είδες? Αυτός είναι από πριν. Δεν είναι εδώ, θα μπρο έκανε λίγο και κάθεται και κλαίει. Άμα θα με έχει φύγει. Όλα καλά. Χωράει. Just χώρισε. Άμα δεις πόσο κοντά ήταν. Που να έχουμε και το κρανίο, ευτυχώς δεν το έχουμε. Δες το chat. Δες και εσύ το chat. Μα εγώ είμαι Έλληνας, δεν θα πεθάνω. Υπήρξα άρχοντας στον κόσμο απάνω.
Χαμότα, όχι τε. Μπες μέσα. Να είναι πιο επικό. Ωραία. Με το που την έβαλα έσβησε. Να το κάνω εγώ πιο επικό. Όχι. Εσύ δεν αιωρείς έξω από το αυτοκίνητο. Α, εδώ είσαι, οκ. Ωχ. Οπ, νάτος. Ζέβρασε official. Ρε, πού πήγε η μάσκα? Οπ. Εσύ γιατί το πήγες τόσο γρήγορα? Συνηθισμένος λέει. Εσύ τέτοιο. Εγώ ξέρω να πίνω ρε μαλάκα, τι στο μπούτσο. Ρε δεν κάνει ρε. Δες πως κάθεσαι. Με το κεφάλι κάτω. Δες ρε εδώ. Φτάνει. Όχι ρε μαλάκα, λίγο ακόμα καλά είναι. Όχι ρε, έχουμε οδηγήσουμε ρε. Έλα. Όπα. Κάνα δύο ακόμα καλά δεν είναι. Δες πως κάθεται. Ένα ακόμα. Αντέχεις. Τελευταίο. Τι είναι αυτό? Τι κάνεις εκεί πίσω? Δεν σε κάνω. Τι είναι αυτό? Όπερ ψαρεύει. Με 3 κόρνες. Ωραία. Όπα, τι? Άντε. Άντε καλά, πάω να βάλω posters. Τι είναι αυτό? Ρε, Μόνο από... αμάξι μου ρε. Βρωμιάρα χοντρή μας έπριξε στα αρχίδια με τα δακρύβρεχτα βίντεο σου.